Γλώσσα Τετάρτης Δημοτικού. Βιβλίο μαθητή. Πετώντας με τις λέξεις. Πρώτο τεύχος. Ενότητα πρώτη. Ένα ακόμα σκαλί. Ένα ακόμα σκαλί. Πρώτη ενότητα. Τρίτη άσκηση. Πώς κρίνεται τη συμπεριφορά του επιστάτη απέναντι στους μαθητές των μικρότερων τάξεων? Α. Παράξενη. Β. Αυστηρή. Γ. Σωστή. Σωστή. Δικαιολογήστε την απάντησή σας στις παρακάτω γραμμές. Τη σκάλα αυτή την ανεβαίνουν μόνο τα μεγάλα παιδιά. Εκεί κοντά στέκεται ο επιστάτης, που λέει χαμογελώντας. Υπομονή να κάνουν οι μικροί. Σαν μεγαλώσουν, θα ανέβουν κι αυτοί στο επάνω πάτωμα. Σκαλί σκαλί. Ο επιστάτης με σταματάει. Για πού? Με ρωτάει και μετράει τον πόη μου. Για πάνω, του απαντώ και χτυπάει η καρδιά μου. Για πάνω, λέω ξανά, για να το ακούσει πιο καλά. Μα ξέρω πως το είπα δυνατά πιο πολύ για να το ακούσω εγώ ο ίδιος. Ο επιστάτης χαμογελάει. Σκαλί σκαλί, μου γνέφει και φεύγει. Η συμπεριφορά του επιστάτη, απέναντι στους μαθητές των μικρότερων τάξεων είναι ολόσωστη. Θέλει να τους προστατέψει από ατυχήματα. Ίσως να μας φαίνεται αυστηρός, όμως και αυτός είναι υπεύθυνος, μαζί με τους δασκάλους, για την ασφάλειά τους και ξέρει πόσο επικίνδυνο είναι το ανέβασμα και το κατέβασμα της σκάλας, ειδικά για τα πιο μικρά παιδιά. Μπορεί ο επιστάτης να απαγορεύει στους μαθητές των μικρότερων τάξεων να ανεβαίνουν στο πάνω πάτωμα του σχολείου, αλλά τους συμπεριφερόταν σωστά. Από τη μία τηρεί τις οδηγίες και τις εντολές που έχει λάβει, και από την άλλη δεν τους φωνάζει, δεν τους μαλώνει, αντίθετα, τους χαμογελάει, τους φέρεται καλά και τους συμβουλεύει ήρεμα. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Αν σου άρεσε το βίντεο κάνε like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή.